Ο Ζάνας, ο Αλέξανδρος, παρότι δεν ήταν Μακεδονομάχος με την έννοια της συμμετοχής του 1908, αλλά τα θυμόταν του πατέρα του, του γιατρό, πώς πήγαιναν στους φυλακισμένους του Γεντή που λένε να τους απελευθερώσουν, του Μακεδονομάχους απέναντι το φαρμακείο του Κέλα, άλλου λάθου, που έστεινε συνταγές δίθεν και πάρα πολλά άλλα. Και γράφει από μνημονεύματα ο Αλέξανδρος, διότι τα ζητούσε η Δέλτα. Ζητούσε στοιχεία για το μακεδονικό αγώνα. Και αυτός κάθισε και τα έγραψε και τα δημοσίευσε. Και τα λέει, αφιερώνει το βιβλίο στη μητέρα μου, Πινελόπη Δέλτα. Και είναι ορισμένοι σοφολογιότατοι που νομίζουν ότι ο Αλέξανδρος Ζάνας ήταν γιος. Μητέρα λέγανε και τότε, τώρα τις λέμε Αρτσιμπούρτη, τις πεθερές. Παίρνει λοιπόν αυτά τα στοιχεία και παίρνει κυρίως τα στοιχεία της οικογενείας Ζάνα, προφορικά. Αλλά τα αφήνει για να μεστώσουν. Και ενώ γράφει πολλά άλλα μυθιστορήματα, συγκλονιστικά, διότι ενώ υπάρχουν οι διδάσκαλοι του γένους, κατά τη γνώμη μου, μία διδασκάλισσα του γένους, μεγάλη διδασκάλισσα του γένους είναι, αυτή είναι η Πινελόπη Δέλτα, η οποία με τα έργα της, τα πρώτα ας πούμε, για την πατρίδα, στον καιρό του Βουλγαροκτώνου, μετά το παραμύθι χωρίς όνομα, όπου έχει πάλι το παλικάρι, καθώς βουλιάζει το βασίλειο κτλ. Το παλικάρι είναι ο Ιων ο Δραγούρης, κατάλληλος ο Βενιζέλος, αλλά δεν είναι ο Βενιζέλος, είναι ο Ιων ο Δραγούρης. Έχει διδάξει γενναίες Ελληνοπαίδων για πράγματα τα οποία ήσαν άγνωστα, δεν διδάσκονταν στην ιστορία. Στα σχολεία, Μακεδονία, Μακεδονικός αγώνας δεν αναφέρονταν ποτέ μέχρι τη δικιά μου τη γενιά. Θυμάμαι με ευγνωμοσύνη του δάσκαλό μου στο πρώτο δημοτικό σχολείο, στο δικητήριο εκεί, στο συγκρότημα του 4ου γυμνασίου ήταν το πρώτο, στην Κώστα Κρυστάλλη και Συγκρού, Γιώργιο Μουτσιάνο από την Κοζάνη, ο οποίος ήρθε στην 5η δημοτικού και μας λέει, ρε σκυλιά, δεν θα μιλήσετε σε κανένα, θα σας κόψω τα κεφάλια. Κοιτάξτε την ιστορία. Μιλάμε τώρα για 46, 45-46. Πετάξτε την ιστορία, αυτή είναι γκρέκικη, δεν είναι. Και μας έφερε σημειώσεις σε πολύγραφο για το μακεδονικό αγώνα. 2 χρόνια, στην 5η και στην 6η ήταν διευθυντής, μας έκανε αυτό ιστορία μακεδονικό αγώνα, για να μάθουμε το μακεδονικό αγώνα. Και μας πέρασε μετά, δίθεν δώσαμε εξετάσεις στην ιστορία και μας πέρασε. Την άλλη ιστορία δεν τη μάθαμε. Δεν αναφέρονταν. Μακεδονικό αγώνα δίδαξε η Πινελόπη Δέλτα. Κανένας. Και μετά άρχισε ο Γιώργος Μόδης να γράφει τις μακεδονικές ιστορίες. Τα απομνημονεύματα των Μακεδονομάχων που εξεδόθησαν μετά, τα εξέδωσε η Εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών. Πολύ αργότερα. Από τη δεκαετία του 60 περίπου. Έτσι λοιπόν γράφει το συνταρακτικό μυθιστόρημά της στα μυστικά του Βάλτου. Με αυτό το υλικό. Διαβάζοντας το, για εμείς που ξέρουμε βλέπουμε ότι μπλέκει μερικά πλασματικά πρόσωπα, όπως όλοι οι ιστοριογράφοι, αλλά οι ήρωές της είναι πραγματικοί, είναι ιστορικά πρόσωπα. Ο καπετάν Άγρας, παραδείγμα, ο καπετάν Νικηφόρος, μετέπειτα ναύαρχος Δεμίστιχας, μέσα στο Βάλτο. Πραγματική. Ο Αποστόλης, ένας Μακεδόνας που έκανε τις συναλλαγές, νέο παιδί, μετέφερε. Υπαρκτό πρόσωπο, συνεργάτης του Δημήτρη του Ζάνα. Ένας γιατρός πρακτικός που έπαιζε σε 2 ταμπλό, και με τους Βούλγαρους και με τους Έλληνες, στο Ρουμλούκι, στο Κάμπο. Πραγματικό πρόσωπο.
πιθανόν κάτι υπήρχε και με τον Γιωβάνη. Θα σας πω για να τελειώσω, γιατί στο τέλος ο μιλητής θα είμαι εγώ, αλλά είναι καταπληκτικό το θέμα. Εκεί μέσα δείχνει την ιστορία στο Βάλτο, βλέπουμε τα λοιπά, δεν μπορώ να σας τα... δεν είναι η ώρα να σας τα πω, αλλά έχει έναν μικρό ήρωα και έτσι τελειώνει αυτό το θέμα. Ένας Βασίλης που είναι κυπουρός στο σπίτι του Τρελαντώνη, δηλαδή στο Δέλτα και του Μπενάκη στην Αλεξάνδρεια, είναι Μακεδόνας. Και έχουν μπει οι Βούλγαροι και του κάψαν το σπίτι, του σκότωσαν τη γυναίκα και τα παιδιά. Και αυτός γυρίζει πίσω με έναν από τα αδέρφια που δεν γύρισε, Μπενάκης, αλλά βάζει έναν από τα αδέρφια της, όχι τον Τρελαντώνη, τον μικρότερο, την ευγενή, ας πούμε, καταγωγή του, έτσι προκύπτει, να γυρίζει στο Βάλτο ο Βασίλης για να εκδικηθεί τους Βουλγάρους. Και εκεί μέσα ο Αποστόλης κουβαλάει, ο μεγάλος αγγελιοφόρος και ο σύνδεσμος του σωμάτου, που περνάει σαν αερικό από εδώ και από εκεί, έχει και έναν μικρό, νεαρό, το Γιωβάνι. Δεν μιλάει και καλά ελληνικά. Τι είναι το Βουλγαράκι. Ο Βασίλης δεν θέλει να το δει αυτό το παιδί. Τρελαίνεται με τους Βούλγαρους και προσπαθεί να πάει. Στην τελευταία φάση του μυθιστορήματος, που είναι και πραγματικότητα η τελευταία, οι Βούλγαροι με παπεσιά συλλαμβάνουν τον καπετάν Άγρατο, τέλος αγαπητό, ο οποίος πήγαινε με τις καλές προθέσεις να κάνει συμβιβασμό με το κομιτάτο, το βουλγαρικό, για να σταματήσει η μεγάλη αιματοχυσία. Διότι έλεγε, κοινοί μας εχθροί είναι οι Οθωμανοί. Και μετά θα τα δούμε με ένα διάλογο. Τον πήραν λοιπόν. Και εκεί πετάγεται ο μικρός ο Γιωβάνι για να προλάβει, γιατί ήξερε την παπεσιά που στείνανε, μη τον είδε ο Βούλγαρος, του έδωσε μια κοτσέκη, έπεσε στη χαράδα και σκοτώθηκε. Και πάει ο Βασίλης και το βρίσκει. Και αναπλάθεται η ιστορία. Και είναι ο γιος του, ο οποίος είχε σωθεί και τον οποίο μισούσε και τον θεωρούσε ότι είναι υποδέστερο πλάσμα, το μήνυμα αυτό της Δέλτα είναι για τους Σλαβόφωνους, οι οποίοι και για τους Αλλόφωνους, για να βάλω και τον εαυτό μέσα, τους Βλαχόφωνους, αντιμετωπίζαμε σε αυτή την περίοδο, από το 12 μέχρι προχωρημένα, μετά το, μέχρι το 80 σχεδόν, μια έτσι επιφυλακτικότητα και περιφρόνηση. Καλά Έλληνες είστε, αλλά έτσι λίγο Έλληνες, λίγο έγκυος. Ναι, άμα σε ενοχλούσε ο Κάρας, σου έπαιρνε καμιά γκόμενα όταν ήμασταν νέοι, τους Νίκος του Καλογερόπουλος. Α! Βούλγαρος είναι. Σε ενοχλούσε ο Μέρζος, α! Ρωμανόβλαχοι είναι αυτοί, οι ύποπτοι λεγιονάροι, προδότες. Τα γράφουν ακόμα και τώρα. Και αυτό το δράμα περιγράφει του σλαβοφόνου μακεδονικού ελληνισμού στο πρόσωπο του Γιωβάνι. Η Δέλτα, ξέρετε, πεθαίνει και έχει, για να δείτε πώς είναι, σαν μυθιστόρημα είναι η ζωή. Έχει αποκτήσει εγγόνια. Την Λένα τη Ζάνα, από την Βυργινία, δηλαδή την κόρη της, η Πινελόπη, έχει 3 εγγόνια. Την Λένα τη Ζάνα, η οποία είναι η μάνα του Αντώνη του Σαμαρά, του σημερινού Υπουργού των Εξωτερικών. Διότι παντρεύτηκε τον Κώστα, τον Σαμαρά, γιατρό από την Πύλο.
και απέκτησε δύο αγόρια. Τον Αντώνη, του Τρελαντώνη το όνομα που τον έβαλαν, και τον Αλέξανδρο, που είναι διακεκριμένος αρχιτέκτονας, κορυφαίος αρχιτέκτονας, στον παππού τον Ζάνα, τον Μακεδόνα. Ο άλλος γιος είναι ο Παύλος ο Ζάνας. Και η Αργίνη, η κόρη, από την οικογένεια των Μπενάκηδα. Το όνομα. Ο Παύλος ο Ζάνας φέρει το όνομα για τον Παύλο Μελάη. Δεν υπήρχε Παύλος ούτε στη μια οικογένεια ούτε στην άλλη. Εμείς οι Μακεδόνες βάζαμε πολλές φορές αυτά τα ονόματα. Ιδιαίτερα Μίκης, γιατί ήρθε Μίκης Ζέζας. Θα δείτε πάρα πολλούς Μιχάληδες που τους φωνάζουν Μίκη. Ναταλίες που είναι και σε αριθμός, τουλάχιστον στον Ιφαίο είναι πάρα πολλές και Μίκηδες και Ναταλίες. Και προχθές γεννήθηκε καινούριος Μίκης. Αυτή είναι η παράδοση. Τον Παύλο τον έχεις. Είναι μεγάλος διανοούμενος, έκανε το φεστιβάλ κινηματογράφου, διευθυντής στην έκθεση. Και στην δικτατορία παίρνει μέρος στην αντίσταση και δικάζεται στο έκτατο στρατοδικείο, το οποίο συνεδριάζει στο σπίτι του Ζάνα, του γιατρού του Ζάνα, και καταδικάζεται. Μεταξύ αυτών είναι ένας συμφιλητής μου και συναγωνιστής από παλιά, ο Νίκος ο Καλογερόπουλος, μαζί με τον Γιώργο του Σιπιτάνου και με τους άλλους. Εδώ, παρήστε, εδώ, σαν δηλαδή, πώς είναι η ζωή. Και να βρεθώ εδώ και να μιλήσουμε για όλα αυτά. Δεν είχα προετοιμάσει κανένα τέτοιο θέμα. Οι ομιλητές γενικά μου παραχώρησαν τον χρόνο για να προσθέσουμε μερικά στοιχεία. Η ζωή στη Μακεδονία, η δράση, ο αγώνας που δεν έχει αποκατασταθεί πλήρως ακόμα σε όλες τις διαστάσεις και η τελευταία του φάση είναι ένα μεγάλο μυθιστόρημα και μια μεγάλη περιπέτεια. Και για φαντάσου τώρα να έρχεσαι από την εταιρεία Μακεδονικός Πόδι να παίρνει το Λευκό Πύργο, Θεσσαλονίκη Λευκός Πύργος, να έρθεις εδώ και να βρεις ένα πύργο μόνο που δεν είναι λευκός, είναι Γιάννης. Ευχαριστώ πάρα πολύ.